12 Απριλίου. Βασιλείου Οσίου Επισκόπου Παρίου, Μινά Δαβίδ και Ιωάννου, Αρτέμονος Δήμη και Πρωτίωνος των Μαρτύρων, Σεργίου του Δευτέρου Πατριάρχου Κωνσταντινουπόλεως, Ανθούσης Οσίας. Ο Όσιος Βασίλειος, ο ομολογητής Επίσκοπος Παρίου, απτόητος πρόμαχος της τιμητικής προσκύνησης των Ιερών Εικόνων, ο Βασίλειος αποδοκίμασε με όλες του τις δυνάμεις τους επιζημίους για την Εκκλησία αιρετικούς οικονομάχους αυτοκράτορες. Η μεγάλη του θεολογική κατάρτιση, σε συνδυασμό με την ενάρετη ζωή του, τον ανέδειξαν επίσκοπο της πόλης Παρίου, στις ακτές της Προποντίδας. Η στάση του όμως αυτή έναντι των οικονομάχων έγινε αιτία να εκδιωχθεί πολύ σκληρά. Υπέστη πολλά δεινά και πέρασε εν λοιμό και δίψη, εν νηστείες πολλάκις, εν ψύχη και γυμνότητη, όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος προς Κορινθίους ΙΑ27. Δηλαδή πέρασε τη ζωή του με πείνα και δίψα, με νηστείες πολλές φορές και κρύο και γυμνότητα. Αλλά ο Βασίλειος, όπου κι αν τον εξόριζαν οι αιρετικοί αυτοκράτορες, ποτέ δεν έχανε την ευκαιρία να υπερασπιστεί την Ορθοδοξία. Τέλος τον αξίωσε ο Κύριος να δει τον θρίαμβο της Ορθοδοξίας και συγχρόνως το ναυάγιο της οικονομαχίας. Όταν επέστρεψε στην επισκοπή του, τον υποδέχθηκαν με μεγάλες τιμές και εκεί παρέδωσε ειρηνικά το πνεύμα του στον Κύριο. Η Οσία μήτη ρημών Ανθούσα, η θυγατέρα του ασεβούς αυτοκράτορος Κωνσταντίνου του Κοπρονήμου. Η Οσία Ανθούσα ήταν θυγατέρα του βασιλέως Κωνσταντίνου του Κοπρονήμου. Γεννήθηκε μέσα στην αυτοκρατορική δόξα και λαμπρότητα, αλλά αυτή ζήτησε αλλού την ευχαρίστηση και παρηγοριά της ψυχής της. Μάταια ο βασιλέας πατέρας της θέλησε να την παντρέψει με έναν νέο, ο οποίος είχε όλα τα πλεονεκτήματα του γένους, του κάλους και του πλούτου. Η Οσία Ανθούσα έφερε στην καρδιά της μέσα την βαθιά θλίψη ότι ο πατέρας της ήταν εχθρός των εικόνων και δεν ήθελε σύζυγο που είχε τα ίδια φρονήματα με τον αιρετικό πατέρα της. Παρέμεινε λοιπόν άγαμη και χρησιμοποιούσε τον καιρό της σε έργα ελέους και φιλανθρωπίας. Μετά από τον θάνατο του πατέρα της, μοίρασε τα υπάρχοντά της στους φτωχούς, σε φιλανθρωπικά ιδρύματα και σε ιερούς ναούς. Η ίδια έγινε μοναχή από τον Πατριάρχη Άγιο Ταράσιο. Στο μοναστήρι η ζωή της ήταν ασκητική, γεμάτη ταπεινοφροσύνη και αγάπη. Σε ηλικία 52 ετών έφυγε από αυτόν τον μάταιο κόσμο. Σε όλα άξια του αμάραντου Στέφανου της αιωνίας βασιλείας, η Παρθένος η σεμνή, που κατεφρόνησε τις ψεύτικες λάμψεις και τις απατηλές τιμές των πρόσκαιρων βασιλιών της γης. Ο Όσιος Νεόφυτος ο Έγκλειστος καταγόταν από τα Λεύκαρα της Κύπρου. Γεννήθηκε το 1134 και έζησε την εποχή των σταυροφόρων της Δύσεως. Κατέφυγε στη Μονή Χρυσοστόμου όπου έμαθε τα πρώτα γράμματα. Αποσύρθηκε σε κάποια απόκρημνη περιοχή του Μελισσόβουνου όπου ίδρυσε μέσα σε σπηλιά με πολύ κόσμο το ασκητήριό του, στο οποίο έζησε αυστηρό ασκητικό βίο μέχρι και την κοίμησή του το 1219. Η εγκλίστρα του εξελίχθηκε σε μοναστήρι αφιερωμένο στον Τίμιο και Ζωοποιό Σταυρό. Έγραψε την περίφημη τυπική Διαθήκη, βίους Αγίων, ερμηνεία ψαλτηρίου, ομιλίες και άλλα.